Κύριος Παπατσόρης θα μας μιλήσει για το λεμφαδενικό καθαρισμό στον καρκίνο του προστάτη. Κύριος Παπατσόρης. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση τον κύριο Χατζηχρήστο, τον καθηγητή. Θα αναφερθώ όσο πιο σύντομα μπορώ στο θέμα του λεμφαδενικού καθαρισμού στον καρκίνο του προστάτη. Αρκετά πράγματα έχουν γραφεί, λίγα πράγματα εφαρμόζω στην πράξη, οπότε θα τα δούμε μαζί. Αυτή είναι η λεμφική αποχέτευση του προστάτη. Θα δείτε ότι δεν είναι κατά συνέχεια λεμφαδενικών ομάδων, αλλά μπορεί να έχουμε διάσπαρτες αποθετικές οδούς και ταυτόχρονα. Και αυτό έχει σημασία ως προς την έκταση της λεμφαδενεκτομής όπως την εννοούμε και όπως την εφαρμόζουμε. Συνήθως εκτελείται η limited, η περιορισμένη λεμφαδενεκτομή μεταξύ του θηροειδούς νεύρου και της εξολαγωνίου φλέβας. Από εκεί και πέρα υπάρχει η στάνταρ καθιερωμένη που περιλαμβάνει και την περιοχή της εξολαγωνίου φλέβας προς τα έξω και υπάρχει και η extended, δηλαδή η ακόμα πιο εκτεταμένη που θα περιλάβει και την περιοχή έως την κοινή λαγόνιο. Άρα έχουμε να μας μείνουν οι όροι limited, standard και extended λεμφαδενέκτομη σε σχέση με την ομάδα των λεμφαδένων που αφαιρούνται. Από την ομάδα του Van Poppel είναι αυτή η λεμφαδενεκτομή η super extended, όπου βλέπουμε πολύ ωραία το θυροειδές νεύρο, την φλέβα, την δεξιά κοινή λαγόνια αρτηρία, την έσω και βλέπουμε μετά από μια τέτοια λεμφαδενεκτομή με έξω όριο το μυρογεννητικό νεύρο ποια εικόνα έχουμε. Και εδώ είναι οι αντίστοιχες ομάδες, αυτή είναι η limited, η extended, η standard και η extended θα περιλάβει και την έσω λαγόνιο και στο διχασμό της κοινού λαγωνίου και τους προϊερούς λεμφαδένες. Το βασικότερο απ' όλα είναι πριν πραγματοποιήσουμε τη ριζική φλεκτομή να ξέρουμε ποια είναι η πιθανότητα να έχουμε θετικούς λεμφαδένες. Διότι αυτό είναι το κλειδί στο να προχωρήσουμε να κάνουμε την λεμφαδεκτομή. Δεν είναι ότι όλα τα περιστατικά ξεκινάμε και προχωράμε στη λεμφαδεκτομή είτε είναι περιορισμένη είτε είναι εκτεταμένη. Για παράδειγμα, για τα F1C με τους πίνακες του Πάρτιν θα δούμε ότι η πιθανότητα να έχουμε πάνω από 5% λεμφαδενική συμμετοχή είναι σε περιπτώσεις όπου το PSA είναι αρκετά υψηλό. Άρα, δεν ξέρω πόσοι από εσάς εφαρμόζετε στην πράξη τα νομογράμματα και τους πίνακες αυτούς. Έχει πολύ μεγάλη σημασία πριν μπούμε στο χειρουργείο να ξέρουμε ποια είναι η πιθανότητα. Για την λεμφαδενεκτομή συμμετοχή υπάρχουν και νομογράμματα συγκεκριμένα, όπως από το Memorial Sloan Kettering που λαμβάνει υπόψη το PSA, το κλινικό στάδιο, το Gleason score, ανάλογα έχουμε τους βαθμούς που αντιστοιχούν με την πιθανότητα. Ο Μπριγκάντι έχει βάλει και το ποσοστό των θετικών βιοπτικών νηματίων, που αυτό θα το δείτε ότι εμπλέκεται όλο και περισσότερο πλέον στην πρόγνωση της νόσου. Άρα μπορούμε πριν από το χειρουργείο, με συγκεκριμένα νομογράμματα, με τους πίνακες, να δούμε ποια είναι η πιθανότητα λεμφαδενικής συμμετοχής. Και αυτό σας το αναφέρω, διότι θα δείτε γραμμένο ότι αν έχουμε πιθανότητα πάνω από 5%, πρέπει να προχωράμε σε λεμφαδενεκτομή. Και άλλες μελέτες που λαμβάνουν υπόψη το PSA, το κλινικό στάδιο και το Gleason score, οι πιο πολλές είναι με περιορισμένη λεμφαδενεκτομή και οι μελέτες από τον Μπριγκάντι με εκτεταμένη, ενώ τώρα τελευταία έχουμε και την MRI που εμπλέκεται, μήπως μπορέσει και απεικονίσει. Πάμε δηλαδή σε ένα άλλο επίπεδο που είναι απεικονιστικά αν μπορούμε να δούμε κάτι πριν το χειρουργείο. Και εδώ εμπλεκόμεθα αν κάτι βλέπεις πριν το χειρουργείο, θα προχωρήσεις σε χειρουργείο. Ας δούμε τι αναφέρεται σχετικά με τον e-staging. Το gold standard είναι η λεμφαδενεκτομή. Τώρα, από εκεί και πέρα απεικονιστικά να θυμηθούμε ότι ένα εκατοστό στον άξονα για λεμφαδένες οειδείς ή 0,8 για τους στρογγυλούς λεμφαδένες, θα μπορούμε να το δούμε απεικονιστικά. Και φυσικά, αυτό που όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε, PSA κάτω από 20,
TAF2α και Gleason Score 6, ίσως δεν χρειάζεται να κάνουμε. Πάμε δηλαδή στους low risk, χαμηλού κινδύνου. Η MRI έχει μπει πάρα πολύ στον καρκίνο του προστάτη για να δει μέσα στον καρκίνο αν έχουμε εντοπισμένη νόσο, αν έχουμε εξωκαψική επέκταση και έχουμε παραλλαγές MRI όπως η diffusion weighted, αυτή είναι η TAF2, στο TAF2 έχουμε για τα μαλακά μόρια στον προστάτη και η diffusion weight θα μας δείξει με την αντίθεση. Εδώ για παράδειγμα έχουμε οστικές μεταστάσεις που απεικονίζονται με diffusion weighted. Άρα η αξονική, η μαγνητική, λίγο πολύ ίδια πράγματα θα μας απεικονίσουν πριν το χειρουργείο. Μπαίνει τώρα και το ερώτημα, μήπως μπορούμε εμείς να εγχύουμε λυμφοτρόπα σκιαγραφικά για να δούμε αν έχουμε λεμφαδενικές συμμετοχές. Η ομάδα του Van Poppel δημοσίευσε ένα πολύ ωραίο άρθρο πριν 2 χρόνια στο European Urology, όπου κάνανε διορθικά έγχυση nanocolloid, το οποίο ήταν συσμασμένο με τεχνίτιο, και 2 ώρες μετά κάνανε λήψεις SPECT και τις συνδυάζανε με αξονικές τομογραφίες. Και θέλανε να δούνε σε 74 ασθενείς με κλινικά εντοπισμένη νόσο, χωρίς από πριν να υπάρχει απόδειξη λεμφαδενικής συμμετοχής απεικονιστικά, που είχαμε τους φρουρούς λεμφαδένες. Και εδώ είναι τα αποτελέσματα, συγκεντρωτικά. Από τους 74 ασθενείς, στους 34 είχαμε θετικούς λεμφαδένες, ενώ πιο πριν αυτό δεν το γνωρίζαμε. Και η ομάδα, η πλειοψηφία των λεμφαδένων ήταν στην ομάδα της εσωλαγωνίου. Και εδώ είναι το ποσοστό. Άρα, με την περιορισμένη λεμφαδεκτομή, χάνουμε αρκετούς λεμφαδένες. Και πρακτικά χάνουμε πάνω από 40% των πιθανών θετικών λεμφαδένων, που και εμείς με το χειρουργείο δεν ξέρουμε ότι υπάρχει πιθανότητα να είναι θετική, διότι η αξιονική τομογραφία θα μας δείξει βλάβες πάνω από 0,8 εκατοστά. Και μάλιστα με την εκτεταμένη λεμφαδεκτομή από τους 34 στους 32 μπορέσανε και τις βρήκανε και όταν περιλάβανε και τον προϊερό χώρο σε όλους. Εδώ είναι η διαφάνεια που μας δείχνει συγκεντρωτικά κατά πόσον κάποιοι παράμετροι όπως το ποσοστό λεμφαδενικής συμμετοχής, ο αριθμός των λεμφαδένων ή η πυκνότητα των λεμφαδένων θα μπορούν να επηρεάσουν παράγοντες όπως το Cancer Specific Survival, την υποτροπή, τη βιοχημική Metastatic Free Survival. Να μην σας κουράσω με αυτά. Να πάμε στο τι προτείνουν και προτείνουμε βασικά οι οργανισμοί, η Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία, οι Αμερικάνοι και όχι τόσο, σε ασθενείς που έχουν μέσο κίνδυνο ή υψηλό κίνδυνο, να προχωράμε σε εκτεταμένο λεμφαδικό καθαρισμό. Βέβαια, δεν ξέρω πρακτικά αν αυτό εφαρμόζεται και τι γίνεται. Το μόνο που συμφωνούν όλοι είναι ότι αν η πιθανότητα είναι κάτω από 5% έως 7%, σε low risk, να μην προχωράμε σε λεμφαδεκτομή. Άρα, θα μας δώσει πληροφορίες για την πρόγνωση και αυτό έχει να κάνει με τον αριθμό των λεμφαδένων, τον όγκο, την πυκνότητα, μέχρι και λεπτομέρειες όπως capsular perforation. Δηλαδή, ο ίδιος ο λεμφαδένας, αν έχουμε διάτρηση και διήθηση καρκινική έξω από αυτόν. Και αν έχουμε εκτεταμένο λεμφαδικό καθαρισμό, συνήθως θα βγάλουμε πάνω από 20 λεμφαδένες, ενώ στον περιορισμένο κάτω από 10. Και αυτό που σας ανέφερα προηγουμένως, εάν κάνουμε μόνο το περιορισμένο λεμφαδικό καθαρισμό, θα χάσουμε πάνω από 40% των λεμφαδένων. Ο Μπριγκάντι σε μία μελέτη που είχε σε 700 ασθενείς έδειξε ότι αν έχουμε 2 θετικούς λεμφαδένες, σε αντίθεση με το μάτι των ασθενών που είχαμε λιγότερους από 2 θετικούς λεμφαδένες, αυτό θα επηρεάσει το Cancer Specific Survival. Άρα έχουμε ένα όφελος και θεραπευτικό με την εκτεταμένη λεμφαδεκτομή. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεκαετίας αποτελέσματα έδειξαν το ίδιο πράγμα, ότι το Prostate Cancer Specific Survival θα βελτιωθεί με την εκτεταμένη λεμφαδεκτομή, αλλά όσο πιο εκτεταμένη λεμφαδεκτομή, έχουμε και περισσότερες επιπλοκές. Τουλάχιστον 3 φορές παραπάνω είναι οι επιπλοκές και αυτό έχει να κάνει με λυμφοκύλες, λυμφεδήματα, εντοπάθη, φλεβοθρόμβωση, πνευμονική εμβολή. Συμπερασματικά, να κρατήσουμε ότι σε ασθενείς με μέσου και υψηλού κινδύνου, όπου προεγχειρητικά έχουμε πιθανότητα πάνω από 5%, πάμε σε εκτεταμένη λεμφαδεκτομή. Και το θεραπευτικό είναι όταν βρεις θετικούς λεμφαδένες, ότι θα μπορέσεις άμεσα
να δώσεις και επικουρική θεραπεία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσον αφορά σε επιλογές μέχρι 3% οι λεμφοκύλοι, οι επιλογές έχουν να κάνουν με το αν είναι εκτεταμένη η περιορισμένη λεμφεκτομή, που είναι λογικό όπως σας είπα, έχουν να κάνουν και με άλλους παράγοντες, όπως είναι το BMI, το ASA score και από εκεί και πέρα και παράμετροι ογκολογικοί. Τώρα, πώς αντιμετωπίζονται? Οι πιο πολλές ομάδες που έχουν την ικανότητα μπορούν να μην υποβάλουν τον ασθενή σε ανοιχτό χειρουργείο και έτσι να κάνουν το unroofing που λέμε λαπαροσκοπικά ή και διαδερμικά. Τώρα, τι λένε τα κέντρα τα εξειδικευμένα? Η ομάδα του Walls δημοσίευσε πέρυσι στο Urology μετά από μία δεκαετία τα περιστατικά που είχαν θετικούς λεμφαδένες από τον χειρουργό που έκανε περιορισμένη λεμφεκτομή και τον χειρουργό που έκανε εκτεταμένη. Βλέπουμε τριπλάσιο ποσοστό θετικών λεμφαδένων σε ασθενείς που υποβλήθηκαν σε εκτεταμένη λεμφαδενεκτομή. Διαπίστωσαν ότι ένας παράγοντας που μπορεί να παίξει ρόλο είναι το ποσοστό των θετικών λεμφαδένων που είχε να κάνει με τη βιοχημική υποτροπή και υπήρχαν σαφέστατα καλύτερες πληροφορίες ως προς τη σταδιοποίηση αλλά και θεραπευτικό όφελος, που αυτό φάνηκε από τις καμπύλες Kaplan-Meier όσον αφορά το recurrence free, μεταστάσεις free survival, αλλά επίσης και cancer specific survival. Άρα και από την ομάδα του Walls έχουμε κάτι θετικό υπέρ της εκταμένης λεμφαδεκτομής. Τώρα, στη σύγχρονη εποχή λαπαροσκοπική ή ρομποτική λεμφαδεκτομή, η λαπαροσκοπική, αν γίνεται έξω περιτοναϊκά, δεν θα σου δώσει τη δυνατότητα να κάνεις εκτεταμένο λεμφαδικό καθαρισμό. Έχεις με το ρομπότ πολύ καλύτερη δυνατότητα να κάνεις τον εκτεταμένο λεμφαδικό καθαρισμό. Εδώ βλέπουμε από σύγχρονες σειρές μικρό ποσοστό λυμφοκυλών και πρόσφατη μελέτη με 3.000 ασθενείς από 5 ευρωπαϊκά κέντρα που κάνουν ρομποτική ριζική ψεκτομή και λεμφαδικό καθαρισμό δείχνει ότι η επέμβαση αυτή, η λεμφαδεκτομή, γίνεται στο μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών και εδώ θα δείτε οι περισσότεροι λεμφαδένες που είναι γύρω στο 10 και το ποσοστό είναι 0,1%. Στην πλειοψηφία, στο 60% των κέντρων υποβάλλονται και σε λεμφαδενικό καθαρισμό. Υπάρχει διαστρωμάτωση όσον αφορά το αν είναι low risk, intermediate και high risk, χωρίς ομοφωνία μεταξύ των κέντρων, να μην σας κουράσω με αυτά τα slide. Άρα, συνοψίζοντας, όταν γίνεται ριζική ψεκτομή, η εκτεταμένη λεμφαδενεκτομή ενδεικνύεται, η περιορισμένη δεν έχει νόημα να γίνεται, διότι τουλάχιστον οι μισοί λεμφαδένες θα χαθούν και από εκεί και πέρα σε μέσης και υψηλούς επικινδυνότητας καρκίνου του προστάτη έχουμε ως 40% πιθανότητα με θετικούς λεμφαδένες και καλό είναι να κάνουμε τη λεμφεκτομή διότι μπορούμε άμεσα να δώσουμε επικουρική θεραπεία και να επηρεάσουμε παράγοντες όπως είναι το cancer specific survival. Ευχαριστώ πολύ την προσοχή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Πατσόρη. Ερωτήσεις αν υπάρχουν. Ναι, παρακαλώ. Ο Βασίλης προηγουμένως έδειξε πολύ ωραία ότι η έκταση της λεμφαδενεκτομής σχετίζεται με την επιβίωση. Εσύ, Θανάση, έδειξες επίσης ότι και τα staging χαρακτηριστικά του όγκου σχετίζονται με την πιθανότητα να βρεθεί θετικός ένας λεμφαδένας, καθώς επίσης και η έκταση της λεμφαδενεκτομής μπορεί υπό προϋποθέσεις να είναι και θεραπευτική. Θέλω να βάλω λίγο το σπέρμα της αυτοκριτικής. Γιατί εξαιρούμε τον νεφρό ανεξαρτήτως stage από την αξία της λεμφαδενεκτομής? Η ερώτησή μου λοιπόν είναι αρκετά συνδυαστική. Μήπως πρέπει να αλλάξουμε την νεφρεκτομή μας? Για τον νεφρό πιστεύω έχει να κάνει με την διαφορετική λεμφική αποχέτευση και με την ευκολία ή δυσκολία να πραγματοποιηθεί η λεμφαδενεκτομή. Όπως είπε και ο Γιάννης, είναι μια παρέμβαση που δεν είναι και πολύ εύκολο να γίνει. Αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά όσον αφορά τον νεφρό από τη μια πλευρά, κίστη και προστάτη από την άλλη. Είναι σαφές ότι στην κίστη και στον προστάτη θα έχουμε όφελος. Ενώ οι μελέτες δεν έχουν δείξει κάτι για τον νεφρό. Είναι διαφορετική καρκίνη, παιδί μου. Είναι διαφορετική καρκίνη, άλλο ένα άλλο, έτσι. Γιώργο, Θανάση,
PSA 5,5, κλείζον σκορ 6. Κάνει λεφαδενεκτομή. Συγγνώμη, να ακούσει την ερώτηση λίγο. PSA, πώς είπα, 5,5. Κλείζον σκορ 6. Κάνει λεφαδενεκτομή. Θα έκανες ή όχι. Αφού είπε όχι. Με βάση, με βάση συμπεράσματα που... Εάν έχει 5,5 PSA και 7, κλείζον. Το 7 πάμε στη μέση η διαφοροποίηση. Υποτίθεται δεικνύεται. Φαντάζομαι ότι οι δύο πιο δυνατοί σου δείκτες είναι το PSA και το... Και... Είπε κατά μήκο διαχωρισμό των αρρώστων σε χαμηλού, μέσου και υψηλού κινδύνου. Το είπε, ναι. Το είπε, γι' αυτό είπε. Αλλά λέω πιο πολύ, φαντάζομαι για εκπαιδευτικούς λόγους και νούμερα και στην πράξη. Έτσι, γιατί το συναντούμε συχνά αυτό πράγμα. Είναι χρήση των πινάκων και των ομογραμμάτων το μήνυμα να γίνεται πρώτο χειρουργείο. Εγώ ήθελα να σου πω το εξής και να ακούσουν και κάτω και να απασπατήσει και ο κ. Σκολαρίκος. Αν έχεις ένα PSA 5 που είπε ο Μιχάλης και ένα Gleason 9, τι θα κάνεις? Αυτή είναι η κριτική που έχουν δεχθεί οι κατηγοποιήσεις κατά τα μήκο. Τι θα κάνεις? Θα κάνεις εκτεταμένη. Σκολαρίκος. Συμφωνώ, εκτεταμένη λεφαδενεκτομή. Ένα σχόλιο, αν μου επιτρέπετε. Άρα πρέπει να δώσουμε το μήνυμα ότι το Gleason είναι πολύ σημαντικό στον καρκίνο του προστάτη. Έτσι, το Gleason score, άρα για πες το σχόλιο. Ο Γιάννης ο Βαρκαράκης έκανε ένα σπουδαίο για μένα ερώτημα στην προηγούμενη συνεδρία. Πώς είναι δυνατόν να αφαιρούμε λεμφαδένες και να είναι όλοι αρνητικοί και να βελτιώνω την επιβίωση? Αυτό δεν ρώτησες, Γιάννη? Λοιπόν, υπάρχει ένα φαινόμενο, το οποίο το έχει περιγράψει, λέγεται φαινόμενο Will Rogers. Και στην λεφαδενεκτομή πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Γιατί, τι λέει το φαινόμενο αυτό? Αν πάρεις μικρομεταστάσεις από το ένα group, δηλαδή από το καλής πρόγνωσης, και το βάλεις τελικά στο άλλο group, στο κακής πρόγνωσης, αυτομάτως, στατιστικά, έχεις βελτιώσει την επιβίωση και των δύο. Άρα πρέπει να είναι καλής πολύ προσεκτικός στο σχεδιασμό των μελετών και όλη η κριτική στη λεφαδενεκτομή και στην επιβίωση είναι ακριβώς αυτή. Γιάννη, εντάξει. Συμφωνούμε. Άλλη ερώτηση. Τόσο στον καρκίνο του προστάτη όσο και στον καρκίνο της ουροδόχου κύστης, εφόσον λέμε ότι η λεμφαδενεκτομή, η εκτεταμένη, έχει σαφή θεραπευτικό ρόλο, όχι μόνο σταδιοποιητικό. Πρέπει να είμαστε τόσο απόλυτοι όταν κάνουμε την κλινική σταδιοποίηση με τον απεικονιστικό έλεγχο, εφόσον έχουμε ενδεχομένως ευρήματα για λεμφαδενικές μεταστάσεις, χωρίς μεταστάσεις σε οστά ή σπλάχνα. Να αποκλείσουμε τελικά το χειρουργείο, ειδικά σε ασθενείς που είναι και κάπως νεαρότερης ηλικίας. Ερώτηση είναι αν κάνεις σταδιοποίηση και βρεις το Ναι, αν θα προχωρήσουμε... Θετικούς λεμφαδένες στον καρκίνο του προστάτη, απεικονιστική μεθόδο. Απεικονιστική, ναι. Αν θα προχωρήσεις σε ριζική προστατεκτομή, ακριβώς. Ναι. Τι έχει να μας πει και σου? Στο Μόναχο ο Έγκελ δημοσίευσε... Ρε Θανάση, τι θα κάνεις, πες μου. Ναι. Είναι το ερώτημα, κάνεις ταχεία βιοψία, περιορισμένη λεφεκτομή, να προχωρήσεις. Δεν είναι, αυτή είναι η παλιά σχολή. Η καινούργια σχολή λέει προχωράς. Βγάζεις λεμφαδένες εκτεταμένα, βγάζεις και τον προστάτη. Θανάση, συγγνώμη. Έχεις θετικό λεμφαδένα, είναι καρκίνος. Θα κάνεις ριζική, ναι ή όχι? Αν κατά τη. Εννοείται. Στέλνω ταχεία βιοψία ή πριν το χειρουργείο. Ανοίγει θετικό λεμφαδένα. Θα προχωρήσει επέμβαση, ναι. Πώς το βρήκατε το θετικό λεμφαδένα? Γιατί να στείλει ταχεία βιοψία, δεν έχει νόημα. Έχει απεικονιστικό θετικό λεμφαδένα, τον βρει διαχειριστικά, στείλει βιοψία. Άρα έχει νη 1 και πα για χειρουργείο. Ναι, θα κάνει ναι ή όχι. Θα πα για χειρουργείο σε νη 1. Ρωτάω σένα. Πριν ανοίξει τον άρρωστο. Έχεις απεικονιστικά... Όχι, αυτά δεν γίνονται. Δεν μπορεί να έχεις σαφή απάντηση. Δεν μπορεί μόνο απεικονιστική να σου πει με την εικόνα ότι είναι θετικός ο λεμφαδένας. Πρέπει να έχεις βιοπτικό υλικό. Δεν λέω για βιοπτικό υλικό. Λέω ειδικά σε έναν ασθενή ο οποίος παίζει ρόλο η ηλικία. Έτσι. Μην τα μπερδεύετε. Ναι. Έχουμε μία εξονική τομογραφία που δείχνει θετικό λεμφαδένα. Απεικονιστικά. Ακριβώς. Βιοπτικά έχεις απόδειξη? Όχι. Άρα τι ναι. Στα guidelines όμως δεν θέλουν βιοπτικό υλικό για το staging.
τα guidelines. Μισό λεπτάκι, συγγνώμη. Δημήτρη, δεν μπορεί να σε εξασφαλίσει η απεικόνηση 100% ότι ο λεμφαδένας είναι θετικός, αν δεν έχεις απόδειξη, βιοπτικό λοιπόν. Να το πούμε λίγο πιο πρακτικά. Ποια είναι η ευαισθησία και ποια ειδικότητα του απεικονιστικού ελέγχου για να είμαστε σίγουροι ότι αυτός ο λεμφαδένας είναι μεταστατικός? Δεν μπορούμε να στηριχθούμε σε ένα απεικονιστικό έλεγχο και να μιλάμε ότι. Συγγνώμη λίγο, τι λέει ο προηγούμενο, τα ίδια επαναλαμβάνει. Τα ίδια επαναλαμβάνει. Γι' αυτό έχει σημασία να κάνει του πίνακε και τα νομογράμματα πριν το χειρουργείο. Σε περίπτωση πρακτικά που έχει θετικού λεμφαδένε, προχωρά. Στο χειρουργείο ή στο χειρουργείο. Και στείλει στην ταχεία βιοψία και έχει θετικού λεμφαδένε, προχωρά σε αφαίρεση εκτεταμένη λεμφαδεκτομή και σε ρίσκυψεκτομή. Το ερώτημα. Βοηθάει την επιβίωση. Γιατί προχωράς, πες μου. Γιατί προχωράς. Γιατί προχωράμε, ναι. Στην θετικού λεμφαδένα. Ναι, και ριζική προστατεκτομία αύριση, πες μου. Γιατί τι θέλεις. Τα δεδομένα δείχνουν ότι αυτοί οι ασθενείς, αν χειρουργηθούν, έχουν καλύτερη επιβίωση από το αν αφαιθούν να χειρουργηθούν. Γιατί. Φαντάζομαι ότι η κλασική ογκολογική γνώση μειώνει στο ογκολογικό φορτίο, υποθέτω. Λάθος. Κύριος Σχολαρίκος. Δεν παρακολουθήσετε. Εσύ δεν πειράζει. Να ρωτήσω εγώ. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Λάθος. Όχι, να μην ρωτάμε. Είναι ρουτίνα να στέλνετε πάντα. Μιχάλη, δύο λεφτά και δεν απαντήθηκε. Όχι, δεν είναι ρουτίνα. Δεν είναι ρουτίνα. Είπε ο κύριος Παπατσόρης. Θα προχωρήσω, όπως όσοι ξέρει. Λοιπόν, άμα βρει ένα θετικό λεμφαδένα, νέα στάση τώρα τι λένε. Έτσι, όχι, τα αλλάζουν βέβαια. Θετικό λεμφαδένα, προχωρά σε ριζική προστατεκτομή. Ναι. Γιατί. Ο Στέλιος είπε σαν το ριντάκτιμ, σαν το νεφρό. Δεν είναι ο καρκίνος του νεφρού ήδη με τον καρκίνο του προστάτη. Γιατί προχωράς. Όχι. Πες με, Ανδρέα. Εννοείται όταν βλέπουμε έναν θετικό λεμφαδένα, ναι. Τον αφαιρεί. Τι έχουν ενοχοποιηθεί, τι παράγει ο προστάτης. Όχι. Αυξητικούς παράγοντες. Ναι. Δεν μπορώ να... Σε διέφυγε. Μπορώ... Βεβαίως. Βέβαια. Λοιπόν, δες να κάνεις κανένα σχόλιο. Να κάνω το σχόλιο ότι υπάρχει σύγκριση 1000 ασθενών που δεν έγινε, ναι, λεμφαδεκτομή, ναι, και 500. Αυτό είναι η παθοφυσιολογία που λέτε. Υπάρχει σύγκριση 1000 ασθενών που έγινε λεμφαδεκτομή και 500 που δεν έγινε. Στην πενταετία, 80% επιβίωση σε αυτούς που έγινε λεμφαδεκτομή και ρίσκυψεκτομή και 60% σε αυτούς που τον κλείσαν τον ασθενή. Δηλαδή έχουν γίνει μελέτες που έχουν δώσει σαφή 20, υπεροχή επιβίωση. 20% αυξάνει την επιβίωση. Ναι, διαφορά 20%. Αλλά πρέπει κανείς να είναι πολύ προσεκτικός σε τι λεμφαδένες λέμε ότι είναι διηθημένοι. Είναι άλλο πράγμα να έχουμε ένα ή δύο λεμφαδένες διηθημένους και άλλο πράγμα να έχεις όλη τη λεμφαδενική αλυσίδα διηθημένη. Τι θέλουμε να πούμε εδώ στο ακροατήριο, ότι οι ενδείξεις για ριζική προστατεκτομή που λέγαμε confined disease, χαμηλού κινδύνου, τώρα αλλάζουν λίγο και νομίζουν και έρχονται μελέτες που λένε ότι ωφελούνται ασθενείς περισσότερο αυτοί που είναι πιο επιθετικός ο καρκίνος υψηλού κινδύνου, συγκρίση με αυτούς με χαμηλού κινδύνου. Αυτό είναι το μήνυμα που προσπαθεί να περαστεί τώρα και θα δούμε αν θα δουλέψει, ναι ή όχι. Γι' αυτό είναι και η επιστήμη συνεχής αναζήτηση. Δεν είναι στάνταρ. Όχι, ο Στέλιος. Ναι. Να πω ένα προβληματισμό που έχω για τον καρκίνο του προστάτη. Τον έχω χρόνια. Όλοι τον έχουμε. Είναι συγκεκριμένος. Θυμάστε τον δεκαετία. Θα πεθάνεις με αυτόν, Στέλιο. Όχι, δεν θα πεθάνω. Θα σας πω που θα καταλήξω. Είναι φιλοσοφικό το σχόλιο. Περισσότερο. Ή φιλολογικό καλύτερα, μάλλον. Ή ιατροφιλοσοφικό. Ναι. Δεκαετία του 90 ήμουν ειδικευόμενος και θυμάμαι χαρακτηριστικά. Όταν κάναμε ριζική προστατεκτομή και είχαμε ένα διωγγωμένο λεμφαδένα, στέλναμε ταχεία βιοψία. Και αν ήταν θετικός, κλείναμε. Και αυτό στηριζόταν όχι στη δική μας αυθαίρετη προσέγγιση, αλλά σε τεκμηριωμένες μελέτες από τη Mayo Clinic, από το Memorial Sloan Kettering κλπ. Και μετά από περίπου 20 χρόνια, ερχόμαστε και λέμε ότι αυτοί οι ασθενείς αδικήθηκαν κατάφορα. Διότι έπρεπε να έχουν υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση πλήρη, να αφαιρεθεί δηλαδή ο προστάτης και σε λεμφαδενικό καθαρισμό. Και οι μελέτες έρχονται πάλι από τα ίδια κέντρα, το Memorial Sloan Kettering, το Mayo Clinic. Τι γίνεται, ρε παιδιά, δουλευόμαστε? Όχι. Τελικά ποιος λέει ψέματα, ποιος λέει αλήθεια, πότε λέει ψέματα, πότε λέει αλήθεια. Είναι. Αυτό είναι επιστήμη. Οι σημερινές βεβαιότητες, το επαναλαμβάνω, αυριανές αμφισβητήσεις. Μόνο σου έδωσε την απάντηση. Το 90 ήταν αυτές οι μελέτες. Έχουν περάσει τώρα οι δεκαετίες επιβιώσεις και βγήκαν οι επόμενες. Λοιπόν. Αυτά όλα, Στέλιο, άστα για το απόγευμα, να το ρωτήσει η Βασιλική την Κοτούλα, που θα μας αποκαλύψει πολλά πράγματα για το πού βρισκόμαστε στον καρκίνο του προστάτη. Ο κύριος Σχολαρίκος, τελευταίο. Απλώς μια ερώτηση γενικότερα προς το κρατήριο και στο Βασίλη, τον Τζόρτζι που έχει εμπειρία, και στους υπόλοιπους και στο Γιάννη. Στην κυστεκτομή Βασίλη, Γιάννη και Θανάση, που έχει προηγηθεί νεοάτζουβανα χημειοθεραπεία και γίνεται όλο πιο συχνά,
επί προηγηθέντων ακτινολογικά αρνητικό λεμφαδένων. Βλέπετε καμία διαφορά? Αν είχατε θετικούς λεμφαδένες, υποχώρησαν στο νεοάτσουβαν, όχι εκτεταμένη νόσο, και τελικά σας είπε ο χειρουργός σας, ο ογκολόγος σας, σε συνεννόηση, σε συγκεκριμένους αρρώστους, προχωρήστε σε λεμφαδενικό καθαρισμό. Πιο δύσκολο, πιο εύκολο, το ίδιο, επιπλοκές για την κυστεκτομή? Οι μελέτες δείχνουν ότι δεν είναι πιο δύσκολη η λεμφαδενικτομή όταν έχει προηγηθεί το νεοάτσουβαν. Δεν ξέρω τώρα. Εντάξει, είναι μεγάλο, όπως είπε ο κ. Χατζηγιάννης, είναι ένα κεφάλαιο που δεν παλεύεται όπως θέλει. Πάντως, για να δώσω λίγο το μήνυμα, το συμπέρασμα για να σας απαντήσω πολλά ερωτήματα από την ομιλία που θα δώσει η Βασιλική Κοτούλα, γιατί μαζί τη φτιάξαμε, είναι ότι στον καρκίνο του προστάτη, σε σχέση με άλλους καρκίνους, είμαστε πάρα πολύ πίσω. Τρομακτικά. Άσχετα από τον όγκο των δημοσιεύσεων. Δηλαδή, άμα το συγκρίνουμε του μαστού, είναι περίπου, λέει, σε 20 χρόνια θα φτάσει στο μαστό. Οπότε αυτό το έχουμε υπόψη. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε, κύριε Παπατσέρη.